Παΐσιος, πολύ γνωστός για την πνευματικότητά του, την αγάπη του για τους ανθρώπους, αλλά και τις προφητείες του, είχε επαφές με πολλούς ανθρώπους, ανάμεσα στους οποίους και γνωστούς καλλιτέχνες Έλληνες. Μία από αυτές οι συναντήσεις ήταν με τον ηθοποιό κύριο Πέτρο Ξεκούκη, ο οποίος επισκέφθηκε τον Άγιο Παΐσιο όταν αποφάσισε να ασχοληθεί με την υποκριτική. Ο Άγιος τον ενθάρρυνε να ακολουθήσει το επάγγελμα του ηθοποιού, με ήθος όμως και αξιοπρέπεια. Οι προφητείες του αγαπημένου μας Άγιου Παΐσιου έχουν προκαλέσει ιδιαίτερο ενδιαφέρον, καθώς πολλοί θεωρούν ότι ο Άγιος προέβλεψε σημαντικά γεγονότα. Για παράδειγμα, αναφέρεται ότι είχε μιλήσει για εντάσεις στην περιοχή της Μέσης Ανατολής και για την επιστροφή της Κωνσταντινούπολης στους Έλληνες. Επιπλέον, ο Άγιος μας είχε αναφερθεί και σε πιθανές συγκρούσεις μεταξύ Ελλάδας και Τουρκίας, προβλέποντας πως η Ελλάδα θα μεγαλουργήσει μετά από αυτές τις δοκιμασίες. Ο κύριος Πέτρος Ξεκούκης, καταξιωμένος Έλληνας ηθοποιός, μιλώντας στην κάμερα του Μέγκα, αναφέρθηκε στο μεγάλο θαύμα που έζησε στη διάρκεια των γυρισμάτων της σειράς Άγιος Παΐσιος από τα Φάρασα στον ουρανό. Ο ασκητής που υποδίθηκα στη σειρά με τον Άγιο Παΐσιο ζούσε επάνω σε έναν βράχο και προσευχόταν μέρα και νύχτα με τα χέρια του υψωμένα ψηλά. Εκεί που κάναμε τα γυρίσματα, 1600 με 1800 μέτρα υψόμετρο, φυσούσε τόσο πολύς αέρας που δεν μπορούσα να κρατηθώ όρθιος και συνεχώς έπεφτα. Ο αέρας με γύριζε μπρος και πίσω και ο σκηνοθέτης μου φώναζε «Σε παρακαλώ Πέτρο, έστω για 3 λεπτά κρατήσου ακίνητος για να μπορέσω να κάνω το πλάνο». Του είπα λοιπόν και εγώ χαριτολογώντας «Κάτσε να κάνουμε αυτό που διαβάζουμε και στο σενάριο, αλλά και που το έλεγε πράγματι ο Άγιος Παΐσιος. Να πούμε δηλαδή «Μέγα το όνομα της Αγίας Τριάδας». Λοιπόν, θαυμαστά, όσο και αν φαίνεται απίστευτο, σταμάτησε ο αέρας. Μπόρεσα τότε εγώ και σήκωσα ελεύθερα τα χέρια ψηλά και έκανα τη σκηνή χωρίς να κουνιέμαι. Αξίζει να σημειωθεί ότι ο Άγιος Παΐσιος είχε επισημάνει την ανάγκη πνευματικής εγρήγορσης και μετάνοιας, τονίζοντας πολύ έντονα τη σημασία της πίστης και της ηθικής στη ζωή των ανθρώπων. Και οι διδαχές του συνεχίζουν και σήμερα να εμπνέουν και να καθοδηγούν πάρα πολλούς πιστούς. Ο ηθοποιός κύριος Σταύρος Ζαλμάς θυμάται πως επισκεπτόταν συχνά με τους φίλους του το σύγχρονο Άγιο, τον Άγιο Παΐσιο. «Έχω γνωρίσει τον πατέρα Παΐσιο και έχουμε κουβεντιάσει μερικές φορές. Πήγαινα συχνά με φίλους στο Άγιο Όρος γιατί μας άρεσε η περιπέτεια της πεζοπορίας και αυτή η ζωή γενικά στα μοναστήρια που θύμιζε το βιβλίο «Όνομα του Ρόδου» και ήταν πολύ γοητευτικό να κουβεντιάσεις με κάποιους μοναχούς και κάποια στιγμή, περνώντας, ρωτήσαμε πού είναι ο πατέρας Παΐσιος. Τότε μας έδειξαν και εμείς πήγαμε. Υπήρχαν διάφοροι άνθρωποι που περίμεναν κάτω από δέντρα, σαν να τους είχε τοποθετήσει και μας μίλησε αμέσως. Μιλήσαμε για πάρα πολλά πράγματα και κάποια στιγμή φτάσαμε στο θέμα της πίστης και της προσευχής και μου λέει «Να τους βλέπετε όλους αυτούς, είναι άνθρωποι αγράμματοι, οι οποίοι δεν ξέρουν τίποτα. Ούτε να προσευχηθούν δεν ξέρουν και μου λένε «Αισθάνομαι κάποια στιγμή ότι θέλω να προσευχηθώ, τι να κάνω?» Ξέρετε τι τους λέω? Όταν δεν ξέρουν να πούν προσευχή και αισθάνονται την ανάγκη να προσευχηθούν, τους λέω «Θα λέτε ένα τραγούδι με νόημα». Αυτό με άφησε άναυδο. Πιο ακομπλεξάριστη, πιο ελεύθερη, πιο εφάνταστη και ανοιχτή στο σύμπαν κουβέντα δεν περίμενα να ακούσω, είπε χαρακτηριστικά ο καταξιωμένος ηθοποιός κύριος Σταύρος Ζαλμάς.
Αλλά και ο κύριος Γιάννης Ζουγανέλης είπε φοβερά λόγια. Πήγα για πρώτη φορά στο Άγιο Όρος πριν από περίπου 40 χρόνια. Γνώρισα εκεί τον Άγιο Παΐσιο. Ήταν ένας ταπεινός άνθρωπος και ενδιαφερόταν πάρα πολύ για τη συνύπαρξη των ανθρώπων. Ένιωθα από τα συμφραζόμενα ότι ο γέροντας Παΐσιος έπιασε το ενδεχόμενο μιας δικιάς μου ματαιοδοξίας και με συμβούλευσε να είμαι φιλόδοξος, αλλά όχι ματαιόδοξος. Έτσι είπε χαρακτηριστικά ο κύριος Γιάννης Ζουγανέλης. Αλλά και ο κύριος Στέλιος Καλαθάς. Με τον Άγιο Παΐσιο είχαμε κάνει ωραίες συζητήσεις, μια πραγματικά φωτεινή προσωπικότητα. Κάποια στιγμή με παρακάλεσαν 3 φίλοι μου τυφλοί να τους συνοδεύσω στο Άγιο Όρος για να γνωρίσουν τον γέροντα Παΐσιο και τότε αυτό το έκανα με πολύ χαρά. Πήγαμε, χτυπήσαμε την πόρτα, μας άνοιξε. Με φοβερή στοργή μας δέχτηκε και μίλησε σε αυτούς τους φίλους μου. Άλλες φορές τον είχα συναντήσει στη λιτανία του Άξιον Εστί. Είχαμε κάνει ωραίες συζητήσεις και ήταν μια πραγματικά φωτεινή προσωπικότητα. Νιώθω πολύ τυχερός και ευλογημένος που τον γνώρισα. Εκμυστηρεύτηκε ο καταξιωμένος και γνωστός ηθοποιός Στέλιος Καλαθάς. Θυμάμαι ότι οι συμβουλές που έδινε ήταν πως ό,τι και αν μας συμβαίνει πρέπει να κοιτάμε τον ουρανό και να μην χάνουμε την πίστη μας. Οι δοκιμασίες της ζωής μας γίνονται πολλές φορές για κάποιον λόγο που εκείνη τη στιγμή που είμαστε μέσα σε έναν μεγάλο κυκλώνα, τον λόγο αυτόν εμείς δεν τον καταλαβαίνουμε. Αλλά ο Θεός ο ίδιος ξέρει πολύ καλά γιατί γίνεται αυτό, είπε τέλος ο κύριος Στέλιος Καλαθάς.